όπως ενημερωθήκαμε, είσαι η αρχηγός της ομάδας, τον Άρη Κορίνθου. Θέλουμε να μας ενημερώσει σχετικά με το πόσα χρόνια αρχικά ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο. Έχω παίξει το 2009, ήμουν στην πρώτη ομάδα του Άρη. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά που ξαναεπιστρέφω. Είναι ομάδα καρδιάς, ήρθα και εγώ να βοηθήσω πάλι την ομάδα να πάμε όσο δυνατόν καλύτερα. Πώς πήρες την απόφαση να ασχοληθείς με το ποδόσφαιρο? Βασικά, από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, πάντα ήμουνα μια μπάλα. Οπότε έγινε ομάδα γυναικεία του νομού μας και ξεκίνησα. Οι εντυπώσεις από μια γυναίκα μέσα στον αγωνιστικό χώρο? Οι καλύτερες. Είναι δύσκολο, ιδιαίτερα έξω να σε αντιμετωπίζουν, είναι κάπως, αλλά μέσα νιώθεις πολύ καλά, πολύ όμορφα. Σήμερα έχουμε και την πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ναι, σήμερα παίζουμε δύο κορινθιακές ομάδες. Θα κοιτάξουμε να πάρουμε και εμείς το θετικό αποτέλεσμα. Είμαστε αθλήτριες, κάνουμε αθλητισμό και θα κάνουμε ό,τι καλύτερο δυνατό. Οι προπονήσεις είναι εντατικές? Ναι, έχουμε ξεκινήσει όλο αυτό το διάστημα προετοιμασία. Μετά μπήκαμε 3 φορές την εβδομάδα. Είναι αρκετό το πρόγραμμα. Ωστόσο έχετε δώσει και κάποιες φιλικές αναμετρήσεις. Πώς έχετε πάει εκεί? Τα αποτελέσματα ήταν θετικό το ένα, ισοβαλία. Τα άλλα δεν ήρθαν τα απαιτούμενα αποτελέσματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Για μας είναι προπόνηση. Μακάρι να χάνουμε στα φιλικά και να κερδίζουμε στους αγώνες. Θέλεις να μας μεταφέρεις και το κλίμα από τα αποδυτήρια? Υπάρχει ενότητα στην ομάδα? Ένας λόγος που ήρθα στην ομάδα φέτος ήταν αυτός. Τα κορίτσια είναι όλα πολύ καλοί χαρακτήρες. Η μία είναι για την άλλη και αυτό φαίνεται και μέσα στον αγωνιστικό χώρο και στα αποδυτήρια και ακόμα και στη διοίκηση. Έχουμε ένα πολύ όμορφο κλίμα. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το γυναικείο ποδόσφαιρο? Τώρα 6 ομάδα, από μικρή 6 ομάδα. Πώς πήρες την απόφαση? Ήταν κάτι που θέλω να κάνω από μικρή. Μόνο και ο πατέρα μου και αυτός ποδοσφαιριστής και έτσι μου έμεινε. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζετε? Νομίζω ότι υπάρχει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Δεν έχουμε σε τίποτα, δεν στέλνουμε σε τίποτα το αντρικό. Νομίζω ότι υπάρχει κάτι που μπορεί να φοβηθούμε ή ότι μας δυσκολεύει. Θέλεις να μας μεταφέρεις κάποιες εντυπώσεις από τον αγωνιστικό χώρο? Τις καλύτερες. Σκληρά παιχνίδια, περίεργες οι γυναίκες όσο αφορά τις κόντρες και τα λοιπά. Όμορφα συναισθήματα, άσχημα συναισθήματα, αλλά πάνω από όλα ομάδα. Σε ποια θέση αγωνίζεσαι? Θετικός είμαι. Έχεις πετύχει αρκετά γκολ? Φέτος τώρα ξεκινάμε, ελπίζουμε να πάει καλά, θέλω να πετύχω. Τις προηγούμενες χρονιές, σε γενικές ζώνες καλά. Το κλίμα που επικρατεί στα αποδυτήρια? Το μεγαλύτερο είναι κορίτσια, είναι πολύ συνεργήσιμα, είμαστε συναδέλφοι μεταξύ μας. Πραγματικότητα πάνω από όλα αυτό που είπα και πριν. Από τη διοίκηση κάποια παράπονα? Όχι απολύτως κανένα, όλοι είναι δίπλα μας, μας στηρίζουν σε οποιοδήποτε πρόβλημα, οποιοδήποτε τραυματισμό. Όλα μια χαρά. Οι στόχοι για τη φετινή χρονιά? Θέλουμε να φτάσουμε τον όρο ψηλά, να το πάμε και που ήταν. Και από εκεί πέρα, το αν θα το καταφέρουμε ή όχι, δεν θα είναι στα χέρια μας, είναι στα πόδια μας. Και ελπίζουμε ότι καλύτερο να συμβεί. Οι προπονήσεις είναι εντατικές και συνεχείς? Είναι 3 φορές την εβδομάδα, 1,5 ώρα. Τελειώσαμε την προετοιμασία πρόσφατα και τον τελευταίο καιρό έχουμε μπει στους ρυθμούς. Ένα μήνυμα για όσους μας παρακολουθούν και τις κοπέλες που θέλουν να ασχοληθούν με το γυναικείο ποδόσφαιρο αλλά ποτέ δεν πήραν αυτή την απόφαση. Να μας στηρίξουν, είναι πολύ βασικό. Δεν μας στηρίζουν το γυναικείο, δεν το στηρίζουν καθόλου. Θέλουμε κόσμο στο γήπεδο, πέρα από τους δικούς μας ανθρώπους που είναι καθημερινά σε κάθε προπόνηση, στους αγώνες κτλ. Θέλουμε κόσμο να έρθει, να δούμε πώς είναι, να δούμε πώς είναι οι γυναίκες να συναγωνίζονται τους άντρες. Και όσο αφορά τώρα τα μικρά παιδιά, το μέλλον δηλαδή, όποια πραγματικά ενδιαφέρονται να το ακολουθήσουν, δεν υπάρχει μέλλον. Δεν είναι διαδεδομένο ακόμα στην Ελλάδα, αλλά υπάρχει μέλλον στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Όταν βγαίνετε εκτός Κορινθίας, στα γήπεδα έχει περισσότερο κόσμο ή μόνο στην Κορινθία δεν στηρίζουν το γυναικείο ποδόσφαιρο? Εδώ δεν μπορούμε να πω ότι έχει περισσότερο κόσμο. Υπάρχουν βέβαια ομάδες που τη στηρίζουν απίστευτα. Στο τελευταίο γήπεδο που έχουμε πάει εμείς υπήρξε όντως κόσμος. Σε εμάς λίγο ακόμα είναι πεσμένα πράγματα και ελπίζουμε να αλλάξει. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.